μου το γιατί να μην είσαι εδώ τώρα πια κι εγώ να μπορώ να πιώσω τα γλυκιά τα κύλισσα πρώτα και πάλι να τα φιλώ. Πες μου το γιατί σαν τρελός κάθε βράδυ εγώ να σ' αναζητώ. Σε θέλω εδώ, σε θέλω εδώ. Σε είδαμε λέει φωτογραφία με τον Σταν και φίλες λένε πως θα φτιάξετε ένα γλου που θα λέγεται Τάκη Σταν, ισχύει? Βασικά τώρα άμα σας πω ότι παίζει να γίνει ένα κομμάτι pop που θα κάνω εγώ rap μέσα και θα είναι και ο Σταν παίζει. Τάκη μην το κάνεις το κομμάτι με τον Σταν. Γιατί ρε, καλύτερη είναι η άλλη από τον Σταν. Ο Σταν είναι γαμό τα παιδιά. Και έδειξε άπειρο respect. Ο Σταν έδειξε άπειρο respect στη φάση μου. Και ότι κρύβανε τα CD, όταν ήταν πιτσιρικάς, τα δικά σου στα CD, τι κρύβανε. Ήταν και κάνουν αλήθεια, καταλαβαίνεις. Τώρα πώς ας πούμε, είχε ταλέντο σε αυτό, γι' αυτό το κάνει, φίλε. Και να σου πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι ο Σταν τα παίζει όλα για όλα. Εγώ τον αγαπάω το Σταν, να πάτε να γαμηθείτε όλοι σας. Θα το κάνω εγώ το κομμάτι μου με το Σταν. Δεν υπάρχει περίπτωση, αρκεί να θέλει ακόμα. Μπορεί να με τσέκαρε και να είπε άστο γάμισε τον αυτό το μαλάκα. Δεν θέλω ας πούμε να κάνω με τον Τάκη Τσάν. Εγώ θέλω να κάνω με το Σταν κομμάτι, γιατί ο Σταν είναι καλλιτεχνάρα, είναι φωνάρα, κάνει τέλεια διπλά φωνητικά και έδειξε respect. Πες μου το γιατί να μην είσαι εδώ τώρα πια κι εγώ να μπορώ να πιώσω τα γλυκιά τα κύλισσα πρώτα και πάλι να τα φιλώ. Πες μου το γιατί σαν τρελός κάθε βράδυ εγώ να σ' αναζητώ. Σε θέλω εδώ, σε θέλω εδώ. Ο Σταν, όμως να πω κάτι γιατί είχα την εμπειρία μου με το Σταν. Ο Σταν είναι γαμώτα άτομα, φίλε. Αλλά όλοι γαμώτα άτομα. Όχι ρε, στο λέω εγώ ότι ο Σταν είναι γαμώτα άτομα, είναι καλό παιδί. Όποιος δεν γουστάρει το Σταν να πάει να γαμηθεί και να μην ακούει Τάκη Τσάν. Μου λες δεν είμαστε μαζί. Άστο, τώρα είσαι σαν το κορμί. Άστο, μες στη μάτια σου είχα βρει λίγη καλά που τώρα ξαφνικά λίγη. Λες πως όλα τελειώσανε. Όλοι νιώσαμε, μα ποτέ δεν σταμάτησε να με δω για σένα. Όλα πίσω θα σου έρθουνε και θα πεις ότι έφταιγε για τα πάντα που σου έδινα μόνο παιδιά. Πες μου το γιατί να μην είσαι εδώ τώρα και εγώ να μπορώ να πιώσω τα γλυκιά τα κύλισσα Σταν ρε μουνιά. να τα φιλώ. Σταν μόνο ρε μουνιά. Σταν. Τέλος, Σταν. Το dislike είναι το like του αύριο. Ή και του σήμερα μάλλον.